Ήταν ένα πολύ επικοδομητικό πρόγραμμα και θα θέλαμε να συνεχιστεί. Επίσης, ήταν πολύ εντυπωσιακό, γεμάτο δράση. Θα θέλαμε στο μέλλον να συμμετέχουμε σε παρόμοια προγράμματα. Ευχαριστούμε, Ευρώπη! Από τις αρχές Οκτωβρίου ασχολούμαστε με ένα πρόγραμμα σχετικά με το διάστημα. Γνωρίσαμε την αποστολή της Ροζέτας. Μέσα από φωτογραφίες των δορυφόρων μάθαμε για χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ήταν μια καταπληκτική εμπειρία. Περάσαμε τέλεια! Οι δραστηριότητες ήταν πολύ ωραίες και μας άρεσαν πολύ. Περάσαμε πολύ ωραία και ελπίζουμε να το ξαναζήσουμε. Το πρόγραμμα Teachers for Europe μας βοήθησε να μάθουμε πολλά πράγματα για το διάστημα και είδαμε και τις ιστορίες της Ροζέτας. Περάσαμε καταπληκτικά μαθαίνοντας διάφορα πράγματα μαζί με τους μαθητές μας. Η δραστηριότητα με το διάστημα ήταν πολύ ωραία. Θα θέλαμε να συνεχιστεί η δραστηριότητα και να μην τερματιστεί ακόμα, γιατί μάθαμε πολλά πράγματα για το διάστημα και για πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Το απολαύσαμε με όλη μας την καρδιά. Φέτος στο σχολείο μας ασχοληθήκαμε με το πρόγραμμα Teachers for Europe. Το θέμα μας, το διάστημα. Φτιάξαμε τα λεύκομα με τις σημαίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Παίξαμε πολλά παιχνίδια στο διαδραστικό πίνακα του σχολείου μας, καθώς και στην ψηφιακή μας τάξη. Ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία. Φέτος μου άρεσε πάρα πολύ το πρόγραμμα που κάναμε με τη Ροζέτα, αλλά στεναχωρήθηκα που δεν είδαμε άλλα βιντεάκια. Εμένα μου άρεσε η κατασκευή πλανητών γιατί μάθαμε πληροφορίες για αυτούς. Όταν κάναμε το quiz με την Ευρώπη ήταν διασκεδαστικό και έμαθα πολλά διαφορετικά πράγματα. Teachers For Europe. Αυτή τη χρονιά με την τάξη μας κάναμε πολλές δραστηριότητες όπως Δημιουργήσαμε πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος και τους στολίσαμε στην τάξη. Επίσης, λύσαμε ερωτηματολόγια σχετικά με τις ευρωπαϊκές χώρες. Ευχαριστούμε για την εμπειρία.